Τελευταία μέρα στο μαγικό μέρος Νίκης Village, με αυτή τη μαγευτική θέα. Εγώ με το 41 και 3. Λοιπόν, αυτό το μαγικό μέρος, εδώ είναι το σκουπίδι μου, μην κοιτάτε. Εδώ έχω βάλει και την πουγάτα. Αυτό, εγώ εδώ έμεινα, στο Α2. Έτοιμη προς αναχώρηση. Αυτή η καρέκλα, παιδιά, θα εκεί. Με χωράει ανετότατα με το λιπίδημα. Είχε τηλεόραση, είχε air condition, ζέστη. Για 5 μέρες ολόκληρες είχα ζέστη, που σπίτι μου δεν έχω. Ένα υπέροχο κρεβάτι. Το καλύτερότερο, ντουζιέρα, χωρίς να παιδευτώ με τα πόδια με το λιπίδημα. Γεια! Α, ναι. Μία λεπτομέρεια, αυτή την μπλουζίτσα μου την έδωσε ο γιος μου. Γιούχου! Εδώ είχαν και λουλουδάκι, το οποίο εγώ το καθάρισα και το πότισα. Εδώ είχε 2 ποτήρια. Εδώ είχε όλα αυτά. Εδώ έχει για να μαγειρέψεις. Αυτό είναι, εγώ το χρησιμοποίησα για τα κεριά αυτό. Εδώ είναι μαχαιροπύρουνα. Εδώ είναι κουτάλες και έχει και ένα για τα κουνούπια. Και άλλα σιρτάρια και άλλο ντουλάπι. Εδώ είναι ψυγείο, μην ξεχάσω να πάρω το νερό μου. Μου λέει ο κολλητός μου, ρε κορίτσι μου, μην το βάζεις στο ψυγείο, αφού είναι θερμός. Ti amo, un soldo ti amo, in aria ti amo, se viene testa vuol. Ti amo, un soldo ti amo, in aria ti amo, se viene testa vuol dire. Ti amo, un soldo ti amo, in aria ti amo, se viene testa vuol dire. Ti amo, un soldo ti amo, in aria ti amo, se viene testa vuol dire. Η βεράντα μας από το βράδυ δηλαδή, έχουμε και φως. Τι μας πέρασες, ό,τι και ό,τι. Τι θα έφτιαχνες. Ιουχου! Όχι, δεν θα βγω έτσι στον κόσμο, αλλά ήθελα να σου δείξω πόσο μαγικά είναι. Και το βράδυ, αυτή η ηρεμία, αυτή η γαλήνη. Αυτό που αναπνέεις και ξέρεις ότι αναπνέεις και ο αέρας αυτός δεν θα έχει πόνο. Εδώ είναι η βεράντα μου και πάμε να σας δείξω και πώς φαίνεται βράδυ το μαγικό Νίκης Village. Βέβαια τώρα κάνει ανακαίνιση, παιδιά, αλλά ακόμα και που κάνει ανακαίνιση είναι τόσο μαγικό, τόσο ονειρικό. Εγώ ερωτεύτηκα. Εδώ θα έχει πισίνα το καλοκαίρι. Τη φτιάχνουν οι άνθρωποι. Εδώ είναι οι κανόνες και οι ώρες λειτουργίας. Είναι ένας παράδεισος στον παράδεισο, γιατί ο Πόρος είναι παράδεισος. Έχω να έρθω από όταν ήμουν αυτοπρόσκοπος, το 1820.